Γεια παιδιά, γεια παιδιά, Greg the Crafter GG εδώ και σήμερα θα, από ό,τι είδατε, θα πιω ταμπάσκο, ναι, αυτό τέλος πάντων, όπως ταμπάσκο προφέρεται. Και τέλος πάντων, θα κάνω ένα challenge και τρένο του Laugh Challenge. Το έχουν κάνει όλοι οι YouTubers, το ξέρω. Για χάζο μην περάσατε και μην γράφετε από κάτω αντιγράφεις αυτό, αντιγράφεις το άλλο, επειδή υπάρχουν κάποιοι τέτοιοι που το γράφουνε. Ναι, οκ. Και θα κάνω ένα τρένο του Laugh Challenge και όταν χάνω θα πίνω μια κουταλιά του γλυκού, μια μισή κουταλιά του γλυκού, κουταλιά ταμπάσκο. Εντάξει, και πάμε στο βίντεο. Βασικά πάμε να πάρουμε το ταμπάσκο το άλλο, γιατί αυτό δεν είναι κλειστό. Βασικά θα πάμε να πάρουμε το άλλο κλειστό. Εντάξει, πάμε. Λοιπόν, πάμε μαζί τώρα, λοιπόν. Ακούστε πώς θα γίνει, θα προχωρήσω από εδώ, κοιτάξτε. Παίρνουμε αυτό το ταμπάσκο. Κοιτάξτε τι θα κάνω μια βλακεία και υποτίθεται ότι θα πάω στο ράφι να πάρω ένα ταμπάσκο, ενώ εντωμεταξύ μόνο αυτό έχω. Δεν κάνει ένα πολύ λίγο. Πάμε. Το πήραμε. Κουταλάκι. Και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, δοκίμασα λίγο ταμπάσκο. Το κάνα έτσι. Και δεν μπορείτε να φάτε στις ποδοκάικα. Έχω και γάλα. Και θα βάλω στο YouTube ένα τρένο του Laugh Challenge. Εδώ αυτό. Και πάμε να το δούμε. Το βλέπω και από εσάς. Okay, do a big jump. Good one, Bridge. Okay, Kev, now your turn. You got it. Go ahead. There you go. Go. Μου γέλασα. Πω. Εντάξει, γέρασα. Θα πιω μόνο μια φορά, δεν θα πιω κι άλλες. Να, εδώ. Πώς βγαίνει? Νομίζω έβαλα υπερβολικό.
Κοιτάξτε μία πόσο έβαλα. Έχει χύθηκε κάτω νομίζω. Έβαλα τόσο. Λοιπόν. Δεν πειράζει που χύθηκε, θα πιω αυτό. Μισό. Μυρίζει καυτερή πιπεριά. Είχα βάλει μια φορά στο χέρι μου, είχα κουμπίσει και μετά έτρεψε τα μάτια μου και τα μάτια μου έκυγαν. Δεν πειράζει. Γυάλασα, έχασα, θα φάω. Δεν μπορώ. Βγάζω σάλια. Εw. Α. Θα μου βοηθήσει Hello Kitty. Δεν είναι δικό μου, αλλά... Ποτέ να δοκιμάσετε ταμπάσκο. Δεν ξέρετε πως καίγομαι. Σαν να έχω βάλει ένα τόνο πιπέρι. Εντάξει, μόλις το βάλα μέσα στο στόμα μου. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πως ήμουνα. Και τώρα δεν νιώθω τίποτα, δηλαδή... άσπασε τα δόντια μου. Εντάξει, δεν ξέρω να κάνω άλλο challenge. Ειδικά με τα μπάσκο. Αυτό το challenge και... Γεια σας.